Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τρίτη και 13 Ιουνίου. Τρίτη και 13. Δεν ξέρω αν είστε προληπτικοί, εγώ πάντως δεν είμαι και δεν με ενδιαφέρει. Απλά το ανέφερα επειδή το αναφέρει ο κόσμος. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε την απόψινή μας εκπομπή με ένα θέμα που χθες μέσα στην πίεση δεν πρόλαβα να το αναφέρω και θα το πω τώρα και αφορά τα ιδιωτικά πανεπιστήμια ή μάλλον τα μη κρατικά και μη κερδοσκοπικά πανεπιστήμια. Είμαστε στις αρχές της δεκαετίας του 90, υπηρετώ στη Σμύρνη. Τότε, επειδή ήμουν υπεύθυνος και για τα ναυτιλιακά, παρακολουθούσα τις κινήσεις των πλοίων. Τα ελληνικά πλοία, όταν έρχονταν στο λιμάνι της Σμύρνης, έφεραν τα βιβλία τους, τα θεωρούσα και είχα μια σχέση με τα ναυτιλιακά, τέλος πάντων. Ήταν αυτό ένα από τα καθήκοντά μου. Κάποια στιγμή επέβαλε ο ΙΕ εμπάργο στη Λιβύη. Τότε από τη Λιβύη ξεκινούσε από την Τρίπολη, ερχόταν στη Σμύρνη, στον Πειραιά, Τρίπολη και έκανε ακριβώς μια εβδομάδα αυτόν τον γύρο. Ένα όχημα, ένα οχηματοφόρο πλοίο της γραμμής, το οποίο μετέφερε οχήματα και επιβάτες. Ήταν το πλοίο Ταλιατέλα, θυμάμαι. Όμως, επειδή όταν ήρθε στη Σμύρνη και επειδή την επαύριο θα έπρεπε να πάει στην Τρίπολη, γιατί αν τότε άρχιζε το εμπάργο του ΟΗΕ, δεν προλάβαινε να πάει στον Πειραιά. Έτσι μας κατέβασε περίπου 15-20 άτομα στη Σμύρνη, οι οποίοι είχαν κόψει εισιτήριο για Πειραιά, ήρθαν αυτοί στο προξενείο οι άνθρωποι και από το προξενείο πήρα εντολή από τον πρόξενο να φροντίσω οι άνθρωποι αυτοί να πάνε στη Χίο και από τη Χίο να μεταβούν στον Πειραιά. Ήταν κάποιοι ελληνικής καταγωγής, κάποιοι Λίβοι, διάφοροι. Οι περισσότεροι πάντως είχαν σχέση με την Ελλάδα. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν και ένας στρατιωτικός γιατρός, συνταγματάρχης γιατρός του Λιβικού στρατού και μάλιστα στην ομάδα του Καντάφη. Τότε ο Καντάφη ήταν στα πάνω του. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν ήρθαν στο προξενείο, τους προσφέραμε ένα τσάι, ένα καφέ, κάτι, μέχρι να δρομολογήσω το πλοίο να έρθει από το Χίο στο Τσεσμέ, να τους βρω λεωφορείο για να πάνε στο Τσεσμέ, ήθελε κάποιες ώρες. Μέχρι τότε μου είπε αυτός ο συνταγματάρχης, ο οποίος μιλούσε άπτεστα ελληνικά, εγώ λέει θα ήθελα να δω εδώ την τιμή ενός μηχανισμού, ο οποίος θα στρέφει, μιλάμε για αρχές δεκαετίας του 90, είχε ένα μεγάλο πιάτο δορυφορικό για να πιάνει ΕΡΤ. Και λέει τότε νομίζω είχαν βγει και κάποια άλλα ελληνικά κανάλια σε κάποιους δορυφόρους και ήθελε να πάρει να στρέφει το πιάτο και να πιάνει και τα κανάλια. Και επειδή είχε ρωτήσει ότι αυτό στην Αθήνα είναι ακριβό, νομίζω τότε έκανε περίπου $1.500, αν δεν κάνω λάθος, ο μηχανισμός, λέει να ρωτήσω και στην Τουρκία πόσο κάνει. Τον πήγαμε δίπλα στο προξενείο, ήταν ένας μουσουλμάνος, μιλούσε άπτεστα ελληνικά, με καταγωγή και αυτός από την Κρήτη. Άπτεστα ελληνικά. Τον στείλαμε λοιπόν στο Μουσταφά, είχε πεθάνει ο Μουσταφά, να είναι καλά εκεί που είναι. Ο Μουσταφά παρεμπιπτόντως είχε μία δισκοθήκη, ίσως από τις μεγαλύτερες που έχω δει. Πάνω από 1.000 δίσκους ελληνικούς. Ήξερε όλα τα ελληνικά τραγούδια, όχι μόνο τους τραγουδιστές, τους συνθέτες, τους στιχουργούς, περίπτωση. Εν πάση περιπτώσει πήγε στο Μουσταφά Αλτζά, αυτός έκανε τις κεραίες και αυτά τα συστήματα. Στην Τουρκία ήταν πολύ αναπτυγμένος αυτός ο τομέας, γιατί επειδή είναι τεράστια, έδωσαν τα περισσότερα, δεν είχαν πήγες κεραίες και έδωσαν τα περισσότερα στους δορυφόρους. Γι' αυτό είχαν. Πήγε λοιπόν αυτός, το βρήκε με 500-600 ευρώ στο Μουσταφά, γύρισε πίσω και τον ρώτησα τι έγινε, βρήκες? Μου είπε βρήκα, λέει, αλλά είπε μια βρισιά για τους Τούρκους, εγώ λέει από τους μπιπ Τούρκους δεν παίρνω, λέει, δεν πληρώνω στους Τούρκους. Να σου πω την αλήθεια, μου έκανε εντύπωση αυτό που είπε. Δεν απάντησα
γιατί θεώρησα ότι είναι πιθανόν να θελήσει να με βάλει σε μια λογική, να υπερθεματίσω για να καταλάβει πράγματα. Τέλος πάντων, αν μου στείλει καμιά παγίδα, κάτι τέτοιο, εκεί καταλαβαίνετε, σε ξένη χώρα πρέπει να είσαι προσεκτικός, δεν ξέρεις ποιος είναι αυτός που σου μιλάει, γιατί σου μιλάει, αν είναι καλωδιωμένος, και την επόμενη βρίσκεις τον πελά σου. Τέλος πάντων, το άφησα, πέρασε αυτό, πέρασαν λίγα λεπτά, μετά ξαναγύρισα, αφού κάναμε μια συζήτηση. Αυτός είχε περάσει πρώτα στην Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων και στη συνέχεια πήγε στη ΣΑΣ, στην Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη έγινε φανατικός παοξής και, εν πάση περιπτώσει, όταν μου άρχισε να μου τα λέει αυτά, το ρώτησα γιατί θέλεις γιατί είπες αυτό για τους Τούρκους. Και μου λέει, άμα σου πω τι μου έχετε κάνει. Λέω, τι? Λέει, αυτά, λέει, την ιστορία που έμαθα στην Ευελπίδων και μετά στη Σχολή Αξιωματικών Σωμάτων, χωρίς να το έχω καταλάβει, λέει, νιώθω μια απέχθεια για τους Τούρκους, τους μισώ, δεν τους θέλω, μου λέει. Λέω, αυτό οφείλεται, λέω, πού, και από τη Λιβύη? Όχι, καμία σχέση από τη Λιβύη. Αυτά που πήρα, λέει, από τη Σχολή Ευελπίδων και Αξιωματικών Σωμάτων σαν γιατρός, αυτά, λέει, με έχουν χαράξει μέσα μου. Με έχει χαράξει η ζωή που έκανα στην Θεσσαλονίκη, γι' αυτό έγινα και φανατικός παοξής. Και μου λέει, ξέρεις, να σου πω κάτι, λέει, μερικές φορές αναρωτιέμαι μέσα μου τελικά αν είμαι Λίβιος ή Έλληνας. Αν θυμάστε, μετά από λίγα χρόνια υπήρχαν κάποιες συζητήσεις να αγοράσει η Λιβύη τον ΠΑΟΚ. Αυτός ήταν ο δράστης. Διότι αυτός ήρθε, η γυναίκα του ήταν Ελληνοβουλγάρα, Ορθόδοξη, γι' αυτό είχαν έρθει στην Αθήνα, ξαναγύρισε φυσικά στην πατρίδα του. Αυτός ήταν που θα αγόραζε τον ΠΑΟΚ τότε. Γιατί έκανα όλη αυτή την αναφορά, γιατί το είπα αυτή την ιστορία. Εμείς στην τάξη μου στη Σχολή Ευελπίδων είχαμε 2 παιδιά από την Αφρική, από αφρικανικές χώρες, τα οποία σιγά σιγά έμαθαν ελληνικά και αυτή τη στιγμή ο ένας, μάλιστα πρόσφατα ήταν και άρρωστος, είναι στις χώρες τους κάτι. Και επειδή αυτή την πολιτική, αυτή η Ελλαδίτσα η μικρή την είχε ακολουθήσει δεκαετίες τώρα, κάποια στιγμή φτάσαμε στην Αφρική να έχουμε υπουργούς άμυνας, πρωθυπουργούς, ανθρώπους που έβγαλαν είτε τη Σχολή Ευελπίδων, είτε τη Σχολή Ναυτικών Δοκιμών, είτε τη Σχολή Ικάρων. Και το ίδιο συμβαίνει και στο Ιράκ, αυτή τη στιγμή στην Ιορδανία, άνθρωποι από τη Σχολή Ικάρων, αλλά και σε άλλες χώρες. Γιατί το αναφέρω αυτό? Δεν είναι ανάγκη να κάνεις κάποιον, να τον, ας πω τη λέξη που συνηθίζεται, να στρατολογήσεις κάποιον. Όταν τον διδάσκεις στη γλώσσα σου, παιδεία, και περνάς όχι υποτύπων προπαγάνδας, αλλά υπό μορφή παιδείας, κανονικής παιδείας, τον τρόπο σκέψης, τον τρόπο έκφρασης της Ελλάδας, τότε στην ουσία αποκτάς φιλέλληνες. Και εάν αποκτήσουμε λοιπόν πανεπιστήμια μη κρατικά, τα οποία θα έχουν τη δυνατότητα, επειδή θα λειτουργούν και με έναν τρόπο, θα έλεγα, πιο εμπορικό. Εάν λοιπόν έχουμε στην Ελλάδα μερικές δεκάδες ή και εκατοντάδες χιλιάδες ξένους φοιτητές, τότε στην ουσία θα έχουμε μια μερίδα από αυτούς. Σας ανέφερα ένα παράδειγμα και τα άλλα παραδείγματα με τους ανθρώπους που έχουμε σε διάφορες χώρες της Αφρικής και της Μέσης Ανατολής που σπούδασαν στην Ελλάδα σε στρατιωτικές παραγωγικές σχολές. Τότε θα έχουμε φιλέλληνες σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό λοιπόν, εγώ δεν ξέρω, πιστικά επιχειρήματα για αυτήν την αυτό το αρτεριοσκληρωτικό άρθρο που υπάρχει στο Σύνταγμα, εγώ δεν έχω ακούσει. Για ποιο λόγο να μην έχει η Ελλάδα μη κρατικά και μη κερδοσκοπικά πανεπιστήμια? Σας έφερα ένα παράδειγμα και επειδή το βίωσα και το έζησα, ο άνθρωπος, επαναλαμβάνω, συνταγματάρχης γιατρός του Λιβικού στρατού, δίπλα στον Καντάφη, μου εκμυστηρεύτηκε και δεν έλεγε ψέματα. Πολλές φορές αναρωτιέμαι εάν μέσα μου, αν είμαι Άραβας, Λίβιος, αν είμαι Έλληνας. Είδα τις δηλώσεις του Ερντογάν που αφορά το Κυπριακό, γιατί μετά έχω άλλο θέμα για τα ελληνοτουρκικά. Είδα τις δηλώσεις του Ερντογάν στην Κύπρο. Καταρχάς, ο Ερντογάν έκανε ένα παράνομο ταξίδι στην Κύπρο. Από πότε αυτά τα παράνομα ταξίδια περνάνε έτσι, αθόρυβα?
Η Ελλάδα δεν έπρεπε να κάνει κάποιο διάβημα ως εγγυήτρια δύναμη? Τι δουλειά έχεις εσύ αυτή την παράνομη επίσκεψη στα κατεχόμενα, κύριε Ερντογάν? Ο κύριος Χριστοδουλίδης που είναι στο Στρασβούργο, αν δεν κάνω λάθος, σήμερα νομίζω ότι είναι, και μιλάει στην Ολομέλεια του Ευρωκοινοβουλίου, δεν θα πρέπει να ζητήσει από την Ευρώπη, από τον κύριο Μπορέλ, να κάνει ένα διάβημα, κύριος Μπορέλ, και να πει: κύριε Ερντογάν, τι ζητάτε σε μια χώρα κατεχόμενη? Για να ασκείτε πίεση. Ανταυτού, αντί να ασκούμε πίεση στον Ερντογάν, με όλη την κουστοδία του και με 1000 πόσα πήγε στην Κύπρο, λες και είναι ο 82ος νομός Βιλαέτη της Νέας Οθωμανικής Αυτοκρατορίας που θέλει να χτίζει, τι μας είπε? Προσέξτε πόσο χρεοκοπημένη είναι η στρατηγική, αν έχουμε στρατηγική, της Λευκωσίας και της Αθήνας για το Κυπριακό. Στην ουσία, σαν να μας είπε: ποια διζωνική και δικαιωτική ομοσπονδία? Εγώ θέλω πρώτα θα αναγνωριστεί το κράτος και μετά θα καθίσουμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων για να λύσουμε το Κυπριακό. Συγγνώμη, τι Κυπριακό να λύσουμε εάν αναγνωρίσουμε τα κατεχόμενα? Από εκεί μετά τι έχουμε να μοιράσουμε? Θα σας πω εγώ τι έχουμε να μοιράσουμε. Να μοιράσουμε τον πλούτο της Κυπριακής Δημοκρατίας, των ελεύθερων περιοχών. Αυτό θέλει ο Ερντογάν. Εδώ λοιπόν η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία ήδη είναι αυτοκτονία για τον Κυπριακό και για τον Κυπριακό ελληνισμό. Επειδή λοιπόν είναι η τακτική των Τούρκων αυτή, ό,τι φέρνουν στο τραπέζι και το αποδεχόμαστε, το πατάνε πάνω σε αυτό και πάνε στο επόμενο. Αυτό έκαναν τώρα. Μία κατάσταση, μία λύση που ήδη δεν είναι, τη θεωρούμε καταστροφική, επειδή την θεωρεί κεκτημένο, έκανε ένα βήμα παραπάνω και είπε: πάμε στα δύο κράτη και μετά να δούμε τη λύση. Τι λύση άμα αναγνωριστεί ένα κράτος ανεξάρτητο, το ψευδοκράτος ως ανεξάρτητο κράτος διεθνώς αναγνωρισμένο? Δεν έχει μείνει τίποτα να λύσουμε. Αυτό που μένει είναι να δώσουμε από αυτό που είναι ελεύθερο. Εδώ λοιπόν που έγινε το λάθος? Ξέρετε, σας είπα ότι δεν υπάρχει κανένας δεσμός και καμία αγκύλωση, αυτό είναι και η σωστή λέξη, με κόμματα και με πρόσωπα. Και εν πάση περιπτώσει, όταν ήρθε το ΠΑΣΟΚ το 1981, είχε ακολουθήσει μια σκληρή πολιτική απέναντι στην Τουρκία. Δηλαδή, βέτο ήταν τότε το 4ο ή το 3ο χρηματοδοτικό πρωτόκολλο για την Τουρκία. Στα EQ, Ευρωπαϊκές Νομισματικές Μονάδες. Βέτο. Μέχρι να βγει ο ήλιος από τη Δύση. Έτσι, βέτο. Και δεύτερον, καμία συζήτηση με την Τουρκία εάν δεν λυθεί το Κυπριακό. Πότε τελείωσε αυτή η ιστορία, ξέρετε? Αυτή η ιστορία τελείωσε στην κρίση του 87, μια κρίση για την οποία ο Απόστολος Αποστολόπουλος, τώρα βετεράνος δημοσιογράφος, τότε όμως έκανε διπλωματικό ρεπορτάζ και έγραψε στην εφημερίδα Μεσημβρινή ότι είχε προηγηθεί η κρίση στο Αιγαίο το Μάρτιο του 1987, έγινε νομίζω 27 Μαρτίου, κάτι τέτοιο. Μήνες πριν είχε επισκεφτεί τις ΗΠΑ ο κύριος Παπούλιας, υπουργός εξωτερικών τότε, και του τηλεφώνησε κάποιος από την αντιπροσωπεία που συνόδευε τον κύριο Παπούλια στις ΗΠΑ, από τις ΗΠΑ, και του είπε ότι σχεδιάζεται μια κρίση μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας, η οποία κρίση θα μας οδηγήσει στο τραπέζι των συζητήσεων για να βρεθεί μια λύση, τέλος πάντων να σπάσει, να καμφθεί η πολιτική της τότε κυβέρνησης του Ανδρέα Παπανδρέου. Πήγε λοιπόν ο κύριος Αποστολόπουλος, ο οποίος είναι ζωή ο άνθρωπος, πήγε στην εφημερίδα, δεν τον πίστευαν. Και εν πάση περιπτώσει με τα πολλά γράψαν, αντί να γράψουν κάτι οκτάστιλο, έγραψαν ένα μικρό. Έμεινε όμως στην ιστορία. Έγινε η κρίση του 87. Είναι αλήθεια ότι το ελληνικό πολεμικό ναυτικό και η ελληνική πολεμική αεροπορία σκέπασαν το Αιγαίο, δηλαδή σε επιχειρησιακό επίπεδο και σε επίπεδο δηλώσεων του Ανδρέα Παπανδρέου. Η Ελλάδα κέρδισε, αλλά μετά από την κρίση, όπως έγινε και στην προηγούμενη κρίση του Χώρα, το Βυδίσα το Χώρα, που η κρίση μας οδήγησε στη Βέρνη, υπογράψαμε το πρωτόκολλο της Βέρνης, με το οποίο
η Ελλάδα εξίσωσε τα δικαιώματα που έχει με αυτά της Τουρκίας στο Αιγαίο για έρευνες για υδρογονάνθρακες. Τι υπογράψαμε δηλαδή τότε, το 1976 στη Βέρνη, ότι η Ελλάδα και Τουρκία δεν θα προβούν σε έρευνες στα διεθνή ύδατα του Αιγαίου, δηλαδή δεχτήκαμε εμείς 6 μίλια έξω από τη Μηχανιώνα, έξω από την ακτή της Πιερίας, έξω από τη Ραθίνα, να μην κάνουμε έρευνες για να μην βγάλουν και οι Τούρκοι το χώρα. Ήταν το πρώτο γκριζάρισμα του Αιγαίου. Και μάλιστα έλεγε μέχρι να υπογραφεί συνυποσχετικό και να πάμε στη Χάγη. Οι Τούρκοι ποτέ δεν το υπέγραψαν. Εν πάση περιπτώσει. Ο Ανδρέας λοιπόν όταν ήρθε το 1981 είπε δεν αναγνωρίζω εγώ το πρωτόκολλο της Βέρνης. Και έγινε αυτή η ιστορία με την Oceanic, με την εταιρεία που είχε ζητήσει στον Πρίνο να κάνει έρευνες έξω από τα 6 μίλια, αμφισβητώντας την ισχύ του πρωτοκόλλου της Βέρνης. Έγινε η κρίση, μας πήγαν μετά την κρίση στον Νταβός και στον Νταβός ο Ανδρέας Παπανδρέου όχι μόνο δέχθηκε την ισχύ του πρωτόκολλου της Βέρνης, είπε το περίφημο μη πόλεμος, λογοπαίγνια, τα γνωστά λογοπαίγνια των Πασόκων και τι άλλο, έβαλε και το Κυπριακό στο ράφι. Δηλαδή έβγαλε το Κυπριακό από όρο για την εξομάλυνση των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Δέχθηκε φυσικά τότε σκληρές επικρίσεις κυρίως από την εσωκομματική αντιπολίτευση και γι' αυτό υποχρεώθηκε να πει στην Βουλή το μέα κούλπα. Έκτοτε λοιπόν το Κυπριακό είναι στο ράφι και έκτοτε η Αθήνα κάνει ότι δεν καταλαβαίνει για αυτά που συμβαίνουν στην Κύπρο. Γι' αυτό και ο νέος Αρχιεπίσκοπος Κύπρου είπε, εκτόξευσε στην ουσία βαρύτατη κατηγορία και είπε δυστυχώς πολλοί στην Αθήνα θεωρούν το Κυπριακό ως βάρος. Μία συγκλονιστική συνέντευξη παραχώρησε στον δημοσιογράφο Terence Quick και το Extra TV ο νέος Αρχιεπίσκοπος Κύπρου Γεώργιος. Κάποιες ελληνικές κυβερνήσεις βλέπουν το Κυπριακό ως βάρος και θέλουν να απαλλαγούν, δήλωσε με νόημα ο Σεβασμιότατος και ευχήθηκε του χρόνου η Μεγαλόνισσος να είναι απελευθερωμένη. Δείτε αποσπασματικά τη συνέντευξη του Αρχιεπισκόπου Κύπρου. Μου είπαν ότι πήγατε στην Αθήνα πρόσφατα, πριν από περίπου 3 εβδομάδες, 4, και ευτυχώς τους τα ψάλατε λίγο, γιατί δεν ακούτε τους πολιτικούς να ασχολούνται με την Κύπρο. Μη σας πω και το Υπουργείο Εξωτερικών και ο πρώην ο κύριος Δένδιας μέσα σε όλα. Να σας πω, ήταν μια εκδήλωση που διοργάνωνε η πρεσβεία της Κύπρου στην Αθήνα με αφορμή την επέτειο του απαγχωνισμού του Μιχαλάκη Καραολί και του Ανδρέα Δημητρίου. Ήταν μια εκδήλωση για όλους τους απαγχωνιστέντες και ο πρέσβης με τον οποίο είχαμε μια σχέση και έχουμε μια φιλική σχέση μου τηλεφώνησε αν μπορούσα να πάω και του λέω θα έρθω, δεν θα έχω έναν απλό χαιρετισμό 2 λεπτά, μου λέει όση ώρα θέλεις. Και έκανα μια ομιλία και εγώ εκεί και εξέφρασα εκείνα τα οποία πιστεύουμε. Αφού τοποθετήθηκα και είναι η θέση και της Εκκλησίας για 8 αιώνες δουλείας, η Εκκλησία στην Κύπρο ήταν ο μόνος θεσμός ο οποίος κράτησε και την εθνική μας αυτοσυνειδησία και τη γλώσσα μας. Το ότι είμαστε χριστιανοί, το ότι είμαστε Έλληνες, το οφείλουμε στην Εκκλησία. Και είπα ότι και τώρα έχει αυτόν το ενδιαφέρον η Εκκλησία να έχει λόγο στο εθνικό μας θέμα μέχρι ότου απελευθερωθεί ο τόπος και μέχρι ότου αποκτήσουμε τις ελευθερίες και τα δικαιώματα που απολαμβάνουν όλοι οι Ευρωπαίοι. Και είπα ότι είναι ανάγκη να ευχαριστήσω και τον ελληνικό λαό για την διαχρονική συμπαράστασή του στους αγώνες μας. Και μάλιστα είπα ότι δεν ξεχνούμε και δεν διαγράφουμε από τη μνήμη μας ότι οι περισσότεροι Κύπροι σπουδάσαμε στην Αθήνα με τις θυσίες και τα έξοδα του ελληνικού λαού. Δωρεάν σπουδάσαμε εμείς εκεί. Είναι άλλο λαός όμως και άλλο η πολιτική. Το είπα. Και είπα ότι το ίδιο εκφράζουμε ευχαριστίες και προς στην Εκκλησία της Ελλάδος, η οποία πάντα μας συμπαρίσταται. Και είπα επιλέξει ότι δεν θα μπορούσα να πω το ίδιο και για τις περισσότερες ελληνικές κυβερνήσεις.
οι οποίες είδαν το πρόβλημα μας από μακριά και κράτησαν αποστάσεις ασφαλείας από το πρόβλημα μας και μας θεώρησαν πολλές φορές ως βάρος. Και είπα ότι όταν υφιστάμεθα την τουρκική εισβολή και βλέπαμε προς την Ελλάδα να μένοντας βοήθεια, ακούσαμε από πρωθυπουργικά χείλη ότι η Κύπρος κοίται μακράν και ότι δεν μπορούσαν να μας βοηθήσουν. Και διερωτήθηκα ακόμα και εκείνες τις ημέρες αν τα αυτιά μας ακούν καλά, ότι η ελληνική κυβέρνηση θα στηρίξει και θα προωθήσει Τούρκων ως πρόεδρο εκείνου του οργανισμού ναυσιπλοείας. Όταν κατέχεται η Κύπρος από την Τουρκία και όταν εμποδίζονται τα πλοία μας να λιμενίζονται σε τουρκικά λιμάνια. Είναι κάτι το οποίο για μας είναι αδιανοήτο. Και είχα πει ότι δεν είμαστε οι Έλληνες στην Κύπρο κάποιοι που πήγαμε τα τελευταία χρόνια. Έχουμε εκεί μια ιστορική πορεία τόσων χρόνων όσων έχουν και οι Έλληνες στην Λακωνία και στην Αθήνα, στην Αττική. Και εκείνο το οποίο ζητούμε μας δίνει το δικαίωμα αυτή η πορεία, η διαχρονική του ελληνισμού στην Κύπρο, όχι να εκλυπαρούμε, να απαιτούμε τη συμπαράσταση και συμπαράταξη του έθνους στον αγώνα μας. Γιατί αν χαθεί η Κύπρος, θα ξεκινήσει το ξύλωμα της Ελλάδος. Θα ξεκινήσει το Αιγαίο, η Θράκη, η Μακεδονία, δεν θα μείνει τίποτα. Θα συμφωνήσω απόλυτα, αλλά επειδή τον έζησα από κοντά και επειδή θύτευσα και στο Υπουργείο Εξωτερικών, πρέπει να σας πω ότι ο Νίκος ο Κοτζιάς ξύπνε και κοιμότανε με την Κύπρο στο μυαλό του. Μα είπα, οι πλήστες κυβερνήσεις, δεν είπα όλες, είμαστε ευγνώμονες σε πολλούς. Αλλά διαχρονικά είπα ότι έχουμε αυτόν το πικρό αίσθημα, ότι κάποιες, οι περισσότερες κυβερνήσεις μας ένιωσαν ότι είμαστε ένα βάρος και θα μπορούσαν, αν μπορούσαν, θα απαλλάσσονταν από αυτόν το βάρος με οποιαδήποτε λύση προέκυπτε. Πιστεύετε ότι η Εκκλησία πρέπει να έχει λόγο να παρεμβαίνει στα πολιτικά δρόμενα? Στην Κύπρο δεν είναι στο πολιτικά που παρεμβαίνουμε. Είναι στο εθνικό θέμα που παρεμβαίνουμε και θέλουμε μια σωστή λύση. Δεν θα παρέμβω για να πω ποιος θα είναι ο τάδε υπουργός ή ποιο θα είναι η πολιτική. Δεν θα πούνε οι ιερείς στα χωριά ψηφίστε αυτόν για βουλευτή? Όχι. Θα κρατήσουν τις αποστάσεις που πρέπει. Όπως και εμείς στις εκλογές κρατούμε την ιδιαιτερότητα. Άλλον το αν θέλω κάποιον και θα τον ψηφίσω όταν θα πάω στην κάλπη και άλλο να πάρω το μέρος του ενός ή του άλλου. Η Εκκλησία είναι για όλους. Και για το έναν κόμμα και για το άλλο και για το τρίτο. Δεν παρεμβαίνουμε στα πολιτικά. Όμως το εθνικό θέμα μέχρι ότου αποκατασταθούν πλήρως τα δικαιώματά μας πρέπει να παρεμβαίνουμε και πρέπει να εποπτεύουμε να υπάρξει μια σωστή λύση. Γιατί αυτό θα εξυπηρετήσει την παραμονή του ελληνισμού στην εσχατιά αυτή του ελληνισμού που ζούμε. Εάν κάτι δεν σας αρέσει, θα πάρετε τηλέφωνο τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και να του πείτε «Νίκο, πρόεδρε, εδώ δεν πάει καλά το πράγμα». Θα τον συμβουλεύσετε, θα τον μαλώσετε, τι θα κάνετε? Ασφαλέστατα θα πρέπει να ανταλλάξουμε απόψεις. Δεν θα του επιβάλλω, αλλά θα προσπαθήσω να πείσω για την ορθότητα της θέσης μου. Εκείνος βέβαια είναι υπεύθυνος λόγω της εκλογής του από τον λαό σε αυτήν τη θέση, αλλά είναι οφείλω να κάνω αυτό το πράγμα. Όσοι θεωρούν το Κυπριακό ως βάρος, δεν δικαιούνται πραγματικά να λένε ότι είναι Έλληνες πατριώτες. Διότι το Κυπριακό είναι το κέντρο του ελληνισμού. Άμα χαθεί η Κύπρος, θα χαθεί και η Ελλάδα. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και την βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ινφογνώμων. Το βιβλίο εμπανθύνει ιστορικά στις τρεις κρίσεις που οδήγησαν την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο infognomon.gr.
Πού φτάσαμε λοιπόν τώρα? Φτάσαμε ακριβώς επειδή ήταν η στρατηγική που είχε ξεκινήσει ο Παπανδρέου, ιτήθηκε στον Νταβός με το Μέα Κούλπα. Από τότε συνεχίζεται η κατηφόρα, κατήφορος. Για κάποια στιγμή βρέθηκε μία φωτεινή προσωπικότητα, ιστορική προσωπικότητα, τον οποίο τον μισούν, δεν μιλάει κανένας. Δεν το έχουν κάνει αγάλματα αυτού. Αγάλματα κάνουν άλλους στημένους ήρωες, κατασκευασμένους ήρωες. Ο Τάσος Παπαδόπουλος πήγαν λοιπόν να πνίξουν την Κυπριακή Δημοκρατία με το σχέδιο Ανάν, να τη σκοτώσουν δηλαδή και να δημιουργήσουν ένα έκτρωμα, όπως είναι αυτό στο κράτος της Βοσνίας που δεν λειτουργεί, όλοι το λένε αυτό. Έτσι θα ήταν και η Κύπρος μετά το σχέδιο Ανάν, και για τα ενεργειακά και για τα άλλα μεγάλα θέματα θα αποφάσισαν ξένοι δικαστές και όχι η Κυπριακή Δημοκρατία. Εν πάση περιπτώσει, παρόλα αυτά, αυτό το γαϊτανάκι των αποτυχημένων σχεδιασμών στο Κυπριακό συνεχίζεται. Αποδεχτήκαμε τη Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, που είναι ένα ρατσιστικό κατασκεύασμα, οι πρόνοιές του είναι τρελές, και τώρα τι μας λέει ο Ερντογάν? Ποια δικοινοτική, και την οποία δεν τη θεγόμαστε εμείς. Ο Ερντογάν τη θεωρεί κεκτημένο και λέει τώρα πάμε, αυτό θα πρέπει να διδάξει τους Έλληνες που χαράσουν την εθνική στρατηγική, αν υπάρχει κάτι τέτοιο, για να μην δούμε κάποια μέρα την Κύπρο να χάνεται ολόκληρη. Είπαμε ότι θυμάστε την κρίση που ξέσπασε στο Κωσυφοπαίδιο. Μια κρίση που αφορά την Ελλάδα περισσότερο από τον πόλεμο στην Ουκρανία. Γιατί αν ξεσπάσει μια κρίση θερμή στο Κωσυφοπαίδιο, θα αγγίξει και την Ελλάδα. Τα Βαλκάνια, παρότι έχουν εξομαλυνθεί αρκετές από τις διαφορές που υπήρχαν, εθνοτικές και άλλες και συνοριακές, εάν πάρει φωτιά το Κωσυφοπαίδιο, τότε εκ των πραγμάτων θα εμπλακούν και άλλες δυνάμεις, θα εμπλακεί σίγουρα η Αλβανία, θα εμπλακεί η Σερβία, και από εκεί και μετά κανείς δεν ξέρει μέχρι πού θα φτάσει αυτή η φωτιά. Και αυτά γιατί? Διότι ο πρωθυπουργός του Κωσυφοπαιδίου, ο Κούρτη, δεν δέχεται να υλοποιήσει τη συμφωνία του 2013, νομίζω η συμφωνία της Οχρίδας, όπου τα συμβαλόμενα μέρη, Σερβία και Κωσυφοπαίδιο, δέχθηκαν να δημιουργηθεί Ένωση Σερβικών Δήμων του Κωσυφοπαιδίου, που συνιστά ένα βήμα αυτονομίας. Και ανταυτού όχι μόνο δεν δέχθηκε να κάνει αυτό, έκανε εκλογές, όπως είπαμε, στο βόρειο Κωσυφοπαίδιο, τις οποίες δεν συμμετείχαν, έκαναν μποϊκοτάζ οι Σέρβοι, συμμετείχε μόνο το 3,5%, βγήκαν δήμαρχοι με το 3,5% Αλβανοί σε πόλεις όπου οι Σέρβοι αποτελούν το 97%, το 96%, επιχείρησε να εγκαταστήσει με την παρουσία της αστυνομίας, των Αλβανών δηλαδή, της αλβανικής αστυνομίας του Κωσυφοπαιδίου, να εγκαταστήσει τους νέους δημάρχους. Έγιναν τα επεισόδια, τραυματίστηκαν, και τότε για πρώτη φορά είδαμε τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, κυρίως αυτοί που τα πήραν πραγματικά, να χρησιμοποιήσω μια λαϊκή έκφραση, ήταν οι Αμερικανοί και οι Ευρωπαίοι, και απείλησαν με κυρώσεις το Κωσυφοπαίδιο. Και μάλιστα κυρώσεις που θα προβλεπόταν να επιβληθούν σε δύο φάσεις. Σε πρώτη φάση τα απαλά και σε δεύτερα τα σκληρά. Αντιλαμβάνεστε τι λέμε τα σκληρά, έτσι. Τελικώς η πρόεδρος της Δημοκρατίας ή του Κωσυφοπαιδίου είχε δεχθεί να γίνουν εκλογές και να συζητηθεί και το θέμα των Δήμων, της Ένωσης Δήμων, του Σερβικών Δήμων. Ο Κούρτη τηρούσε σκληρή στάση, το απέρριπτε. Τελικά, μετά από τις πιέσεις, διαβάζω σήμερα ότι δέχθηκε να γίνουν εκλογές. Δεν έχει συζητήσει όμως το θέμα της Ένωσης Σερβικών Δήμων. Είχαμε πάλι ένα ψηλό επεισόδιο, συνέλαβαν οι Αλβανοί αστυνομικοί κάποιον Σέρβο επειδή συμμετείχε στα επεισόδια. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται πάντως ότι ο Κούρτη, η μαγιά του ήταν μέχρι εδώ μάλλον, θα δέχτηκε τις εκλογές, άρα πάμε σε μια εκτόνηση στο Κωσυφοπαίδιο, προς στιγμή πάντα. Αυτά και για το Κωσυφοπαίδιο. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας.
Το έχουμε πει πολλές φορές ότι ο Πριγκόζιν, ότι η συμπεριφορά του Πριγκόζιν, τώρα δεν μιλάμε για μια μεγάλη πυρηνική δύναμη, είναι ακατανόητη και θα έλεγα πλήρως αδικαιολόγητη η συμπεριφορά του για οποιοδήποτε χώρα. Και ακόμα και μια χώρα, δεν θέλω να προσβάλλω τώρα την Αφρική, γιατί μερικές φορές έχουν θεσμούς πιο ισχυρούς και από την ελληνική δημοκρατία. Εν πάση περιπτώσει, και για μια χώρα που δεν λειτουργεί σωστά. Όχι για μια χώρα, επαναλαμβάνω, δεύτερη, τρίτη δύναμη, πρώτη, δεύτερη πυρηνική δύναμη στον κόσμο και όλα αυτά. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος συνεχώς κατηγορεί την στρατιωτική ηγεσία. Μάλιστα έκανε μια δήλωση προχθές και είπε: εγώ δεν πρόκειται να υπογράψω κανένα συμβόλαιο με το ρωσικό κράτος, με τον Σοϊγκού, δηλαδή με το Υπουργείο Άμυνας. Ανταυτό είδαμε ότι υπάρχει ένας εθελοντικός στρατός Τσετσένων, ειδικές δυνάμεις μάλιστα Αχμάτ, οι οποίοι αυτοί υπέγραψαν τελικώς με τον Σοϊγκού. Έχουμε πει ότι η Μόσχα, ενώ υπήρχε μια σύμπνοια μεταξύ του Πριγκόζιν και του Καντήροφ, η Μόσχα φαίνεται έβαλε ζυζάνια ανάμεσά τους χώρισε, και ήδη η Αχμάτ υπέγραψε συμβόλαιο, ενώ η Βάγνερ του Πριγκόζιν δεν. Γιατί κάνω αυτή την αναφορά? Διότι κυκλοφόρησαν κάτι τεράστιες αφήσεις στην Ρωσία με το πρόσωπο του Πριγκόζιν, του ιδιοκτήτη της Βάγνερ. Αν και δεν αναφέρει κάτι σχετικό με υποψηφιότητα στις επόμενες προεδρικές εκλογές, άρχισαν δημοσιεύματα να αναρωτιούν, να γράφουν και να θέτουν ερωτήματα εάν τελικώς ο Πριγκόζιν ετοιμάζεται να είναι υποψήφιος για τις επόμενες εκλογές. Άρα αυτές οι αφήσεις δίνουν πιθανόν και μία ερμηνεία της συμπεριφοράς του απέναντι στον Σοϊγκού. Θέλει δηλαδή μέσα από αυτή την κόντρα να παρουσιαστεί ως μια καινούργια δύναμη που θέλει να ψαρώσει τα παλιά, τους γραφειοκράτες. Αντεπίθεση. Καταρχάς να πούμε το εξής. Έχουμε πόλεμο και όχι η ειδική στρατιωτική επιχείρηση, πόλεμος είναι. Από τις 24 Φεβρουαρίου του 2022. 17 μήνες. Στην ουσία πόλεμο δεν είδαμε. Δηλαδή πόλεμο με την κλασική έννοια. Εννοώ με την εμπλοκή του στρατού σε μάχες κλασικού τύπου. Γιατί είδαμε συνήθως μάχες σε πόλεις που δεν είναι μάχες κλασικού τύπου, είναι αγώνας εντός κατοικημένων τόπων, έτσι λέγεται. Είδαμε πυραυλικές επιθέσεις, είδαμε επιθέσεις με μη επανδρωμένα αεροσκάφη. Είδαμε προέλαση και κατάληψη εδαφών από το ρωσικό στρατό, αλλά αυτός δεν είχε απέναντι του αντιπάλους. Ήταν δηλαδή μία κίνηση προς τα εμπρός και κατέλαβε εδάφη. Είδαμε κάποιες αντιπιθέσεις τον Σεπτέμβρη, αλλά και εκεί δεν είδαμε κανονικό αγώνα, δηλαδή αμυνόμενο και επιτιθέμενο. Όποτε προήλαβνε ο Ουκρανικός στρατός, υποχωρούσε ο Ρωσικός στρατός. Αυτός έγινε από τις υποχωρήσεις του Σεπτεμβρίου, επαναλαμβάνω, της πρώτης αντεπίθεσης. Κανονικές μάχες βλέπουμε τώρα, εδώ και 6 μέρες, εκεί που οι Ρώσοι έκαναν 3 οργανωμένες γραμμές άμυνας, πρώτη, δεύτερη και τρίτη, και βλέπουμε τις δυνάμεις ελιγμού, δηλαδή πεζικό και τεθωρακισμένα, να διεξάγουν αγώνα, επιθετικό αγώνα των Ουκρανών και τις δυνάμεις των Ρώσων να κάνουν αμυντικό αγώνα. Τώρα ξεκινάει ο πόλεμος στην ουσία. Ο κανονικός πόλεμος τώρα ξεκινάει. Κανονικός πόλεμος υπάρχει υπό την έννοια τη θεωρητική, έτσι. Τώρα ξεκινάει. Άρα τι έχουμε? Είναι η πρώτη φάση του επιθετικού αγώνα, της αντεπίθεσης. Ποια είναι η πρώτη φάση? Η πρώτη φάση είναι οι επιθετικές αναγνωρίσεις, επιθετική αναγνώριση. Τι γίνεται? Στην επιθετική αναγνώριση έχουμε ένα τμήμα του κυρίου σώματος που θα κάνει την επίθεση, το οποίο
κάνει επιθετική αναγνώριση, δηλαδή κινείται εναντίον της οργανωμένης τοποθεσίας του αμυνωμένου, δέχεται πυρά, ο εχθρός απαντώντας με τα πυρά εναντίον του επιτιθυμένου προδίδει τις θέσεις του, προδίδει και τα βαριά όπλα του και όλα αυτά, και έτσι εκεί εντοπίζονται και οι αδυναμίες του αμυνωμένου για να ακολουθήσει η κύρια φάση της επίθεσης εκεί που εντοπίστηκαν οι αδυναμίες. Εδώ βρισκόμαστε. Σε αυτή τη φάση καταρχάς η αντεπίθεση γίνεται βασικά σε δύο άξονες. Ο ένας είναι στον Μπαχμούτ, βόρεια-νότια του Μπαχμούτ, όπου έχει κάποιες επιτυχίες. Νομίζω 2-3 οικισμούς έχει καταλάβει ο Ουκρανικός στρατός, και ο άλλος είναι στη Ζαπορίζια. Δηλαδή από τη Μαρίνκα μέχρι και τον Δνίπερο ποταμό. Εκεί έχουμε δύο άξονες στο νότιο μέτωπο επιθέσεως, εκεί στην Ζαπορίζια. Έχει κάποιες διεισδύσεις, είδα μέσα στην περιοχή που είναι μπροστά από την πρώτη γραμμή άμυνας. Υπάρχει μια γραμμή περίπου 10 χιλιόμετρα μπροστά από την πρώτη γραμμή άμυνας, όπου οι Ρώσοι έχουν και εκεί κάποια τμήματα που αμήνονται. Εκεί έχουν κάποιες επιτυχίες οι Ουκρανοί, όμως έχουν και σοβαρές απώλειες. Και απώλειες και σε έμψυχο υλικό, αλλά και σε στρατιωτικό υλικό. Να δούμε τι γράφει το CNN. Καταρχάς, έχουμε έναν νεκρό, έναν αντιστράτηγο, τον αντιστράτηγο Γκοριάτσεφ, διοικητή της 35ης στρατιάς συνδεδιασμένων όπλων, έτσι ονομάζεται, της ρωσικής στρατιάς. Αυτός σκοτώθηκε με Storm Shadow, που το ρίξαν στο σταθμό διοικήσεως. Να, άλλο ένα από τα σκοπούμενα της επιθετικής αναγνώρισης. Επειδή ενεργοποιούνται όλα τα δίκτυα, με τον ηλεκτρονικό πόλεμο εντοπίζεις πού βρίσκεται ο σταθμός διοικήσεως, και εκεί έριξαν ένα πύραυλο Storm Shadow οι Ουκρανοί και σκότωσαν τον αντιστράτηγο, τον διοικητή της στρατιάς δηλαδή. Μάλιστα, από ό,τι έχω διαβάσει, θεωρείται πολύ σημαντικός στρατηγός και πολύ μεγάλη σημαντική απώλεια για τους Ρώσους. Γράφεται, τώρα μπορεί να είναι και προπαγάνδα, γι' αυτό και το λέω προκαταβολικά, ότι οι συντεταγμένες που βρισκόταν ο αντιστράτηγος δόθηκαν από την MI6, από τη Βρετανική Μυστική Υπηρεσία. Τώρα δεν ξέρω πώς και τι, αν είναι έτσι, γράφτηκε, σας το λέω, με κάθε επιφύλαξη. Λοιπόν, λέει λοιπόν το CNN, δυτική πηγή, το 15% των Bradley που έχουν δοθεί από τις Ηνωμένες Πολιτείες, Bradley, είναι τεθωρακισμένα οχήματα μάχης. Αξιόπιστα θεωρούνται, χρησιμοποιήθηκαν στο Ιράκ, χρησιμοποιήθηκαν τώρα στη Βόρεια Συρία εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Τώρα είναι το βασικό τεθωρακισμένο όχημα μάχης που χρησιμοποιούν εκεί οι Αμερικανοί μαζί με τους Κούρδους. Έχασαν λοιπόν, εδώ έχουν δώσει μέχρι στιγμής 109 Bradley οι Αμερικανοί στους Ουκρανούς, και έχασαν το 15%, νομίζω 16 κομμάτια έχασαν, κάτι τέτοιο. Και γι' αυτό η Υφυπουργός Άμυνας της Ουκρανίας ζήτησε άλλα 60 από τις ΗΠΑ, προφανώς για να καλύψει τις απώλειες που θα έχει και τις επόμενες μέρες. Επίσης, προβληματίζει τη Δύση και η τροτότητα των Bradley, αλλά και η τροτότητα των αρμάτων Leopard. 11 άρματα, πάλι σύμφωνα με το CNN, έχουν χάσει οι Ουκρανοί, και τους προβληματίζει η τροτότητα, επαναλαμβάνω, και γι' αυτό αυτές τις μέρες που μιλάμε κορυφώθηκε ο προβληματισμός, αλλά και οι συνομιλίες μεταξύ Γερμανών και Γάλλων για να παρουσιάσουν το άρμα μάχης, το ευρωπαϊκό, της γενιάς μετά το Leopard 2α6, που είναι το πιο σύγχρονο. Επίσης, έχουμε βομβαρδισμούς με πυράβλους ρωσικούς στην Ουκρανική επικράτεια. Στο Κβιερίβ είχαμε νομίζω 11 νεκρούς. Οι Ρώσοι διατείνονται ότι έχουν χτυπήσει περιοχές στρατιωτικού ενδιαφέροντος με αυτούς τους βομβαρδισμούς.
Είχαμε επίσης βομβαρδισμούς από πλευράς της Ουκρανίας στην περιφέρεια Κούρσκ και πάλι σε ένα δηληστήριο στην περιοχή του Κρασνοντάρ. Το Κρασνοντάρ βρίσκεται ανατολικά της Αζωφικής θάλασσας, αυτή είναι η περιφέρεια του Κρασνοντάρ, με έδρα την πόλη Κρασνοντάρ, το παλιό Εκατερινόμπουργκ, το οποίο το ίδρυσε η Εκατερίνη όταν το απελευθέρωσε από τους Τατάρους και από τους Οθωμανούς και στη συνέχεια πήρε την ονομασία Κρασνοντάρ. Αυτά για την αντεπίθεση. Να ξαναπούμε ότι η κύρια δύναμη των Ουκρανών δεν έχει εμπλακεί σε πολεμικές αναμετρήσεις μέχρι στιγμής και ιδιαίτερα στην περιοχή της Ζαπορίζια, όπου είναι και η κύρια προσπάθεια, ο αριθμός των στρατευμάτων ανέρχεται στις 100.000. Άρα το επόμενο διάστημα θα δούμε, όταν αρχίσει η κύρια φάση της επίθεσης, να δούμε προς τα πού θα γύρει η πλάστιγκα. Μέχρι τότε παρακολουθούμε αυτές τις αψιμαχίες, θα έλεγα, σκληρές μάχες είναι, αλλά σε σχέση με το αναμενόμενο είναι αψιμαχίες που γίνονται στα πλαίσια της επιθετικής αναγνώρισης. Αυτά έχουμε και για την αντεπίθεση. Να πούμε επίσης ότι η γερμανική κυβέρνηση αγόρασε 6 συστήματα Iris για την αντιαεροπορική άμυνα, αντιπυραυλική άμυνα της χώρας. Οι ΔΕ ΗΠΑ θα παραδώσουν μέχρι τέλος του έτους 5 συστήματα Patriot, που σημαίνει ότι με τον τρόπο αυτό θέλουν να αφαιρέσουν αυτή την υπεροχή που έχει η Ρωσία στον αέρα, κυρίως με τις πυραυλικές δυνατότητες που έχει η Ρωσία, και να την εξουδετερώσουν με ένα πιο αποτελεσματικό και πιο ισχυρό αντιαεροπορικό σύστημα. Χθες διαβάσαμε αποσπάσματα από ένα άρθρο που έγραψε ομάδα αρθογράφων το New York Times, που όπως λέγεται δεν έδωσε ο Biden ποτέ συνέντευξη στους New York Times, πιθανόν γι' αυτό έγραψαν αυτό το άρθρο. Κύριο θέμα αυτού του άρθρου ήταν η υγεία του Biden, η ηλικία του και η δυνατότητά του να έχει τα ενία της εξουσίας στις ΗΠΑ για τα επόμενα 4 χρόνια μετά τις εκλογές του 2024. Εκεί στην ουσία τον έδειξαν περίπου ακατάλληλο οι Αμερικανοί, οι αρθογράφοι, και από την άλλη πλευρά βλέπουμε ότι στις δημοσκοπήσεις ο Τραμπ προηγείται, είναι πολύ μεγάλη διαφορά από τον Ντεσάντης, σημειωτέων ότι όποιος Ελληνοαμερικανός, και μάλιστα μιλώ για αξιωματούχους που βρίσκονται κοντά στο Λευκό Οίκο, που είναι Ρεπουμπλικάνοι, μου έλεγαν ότι, γιατί συζητούσαμε και την πιθανή υποψηφιότητα του Πομπέο, την οποία τη στήριζα εγώ, δεν έχω ιδιαίτερες γνώσεις, απλά από τη φυσιογνωμία του και από την πορεία του θεωρώ ότι θα ήταν ένας καλός πρόεδρος των ΗΠΑ, καλός και για την Ελλάδα. Μου έλεγα λοιπόν, όχι, το φαβορί είναι ο Ντεσάντες, ο κυβερνήτης της Φλόριντα, ο οποίος θα νικήσει και τον Τραμπ και τους πάντες. Ήταν σίγουροι γι' αυτό. Τώρα βλέπουμε λοιπόν ότι όλα αυτά τα χτυπήματα που κάνουν στον Τραμπ με τις δικαστικές διώξεις εναντίον του, ότι τον έχουν τελικά έχει συσπηρωθεί ο κόσμος γύρω από τον Τραμπ, και είδαμε φρέσκες δημοσκοπήσεις που ο Τραμπ προηγείται και θεωρείται βέβαιο ότι θα πάρει αυτός το χρήσμα. Σήμερα λοιπόν πηγαίνει στον εισαγγελέα, βγαίνουν και άλλα στοιχεία για το FBI που μπούκαρε στη βίλα του στην Φλόριντα και βρήκε αυτά τα έγγραφα. Ο ίδιος λέει λοιπόν, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μέσα από τη φυλακή θα κάνω προεκλογική εκστρατεία και θα εκλεγώ. Και δεν θα δώσω χάρη στον εαυτό μου. Τέλος πάντων. Αυτά με την κατάσταση στις ΗΠΑ. Από τη μια πλευρά έχουμε τους δημοκρατικούς που δεν τολμά να κινηθεί μέχρι τώρα τουλάχιστον. Και ένας χρόνος έμεινε. Δεν βλέπουμε να υπάρχει άλλη υποψηφιότητα πέραν του Biden, τον οποίον οι New York Times τον βγάζουν στην ουσία προβληματικό, δεν λέω κατάλληλο, αλλά ότι έχει αρκετά προβλήματα. Και από την άλλη πλευρά βλέπουμε τον Τραμπ,
που ακόμα και μετά από τις δικαστικές περιπέτειες που έχει, ότι είναι ισχυρός και κατά πάσα πιθανότητα, δεν ξέρω ποιο είναι το νομικό καθεστώς, αυτός θα πάρει το χρήσμα και αν πάει με τον Biden, φαίνεται είναι πολύ πιθανό να κερδίσει τις εκλογές. Τις επόμενες μέρες, στο Πεκίνο, οι ΗΠΑ δεν θέλουν τώρα, όσο βρίσκεται το μεγάλο πρόβλημα της Ουκρανίας σε εξέλιξη, δεν θέλουν τώρα άλλη ένταση με την Κίνα. Και σύμφωνα με την εκτίμησή μου, ο Μπλίνκεν, ο επικεφαλής της Αμερικανικής διπλωματίας, θα πάει στο Πεκίνο για αυτό το λόγο. Για να προσπαθήσει, ιδιαίτερα μετά την κατάρρευση του μπαλονιού του κινέζικου στις ανατολικές ακτές των ΗΠΑ, όπου η Κίνα το θεώρησε μια εχθρική πράξη, και ιδιαίτερα μετά την επίσκεψη της Προέδρου της Ταϊβάν στις ΗΠΑ και τη συνάντηση με τον Μακάρθι στην Καλιφόρνια, με την επίσκεψη της Πελόζη, αν δεν κάνω λάθος, στην Ταϊπέη. Όλα αυτά δημιούργησαν μια ένταση. Ο Μπλίνκεν πιστεύω ότι πηγαίνει για να, κατά κάποιο τρόπο, να πέσει η ένταση μεταξύ των ΗΠΑ και της Κίνας. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, βγαίνει το δημοσίευμα στη Wall Street Journal που λέει ότι οι Κινέζοι θα κατασκευάσουν βάση αξίας δισεκατομμυρίων στην Κούβα για να παρακολουθούν τις ΗΠΑ. Από πολλούς, το έχω διαβάσει, δεν το έβγαλα από το κεφάλι μου, θεωρήθηκε και ως μια απόπειρα, προσπάθεια να μην γίνει το ταξίδι του Μπλίνκεν. Διότι ένα τέτοιο ζήτημα είναι σοβαρό. Ξέρετε, οι Αμερικανοί είναι ευαίσθητοι με τέτοια θέματα. Σου λέει τώρα μέσα στην αυλή μου ήρθες να με κατασκοπεύεις. Είχαμε διαψεύσεις και από την Κούβα και από το Λευκό Οίκο και από την Κίνα, και τελικώς είδα σήμερα τον Μπλίνκεν να κάνει δήλωση για το θέμα, γιατί είχαμε έναν ανώνυμο από το Λευκό Οίκο που λέει, μα τώρα, λέει, όταν ανέλαβε ο Biden, ήδη μας κατασκόπευαν οι Κινέζοι από την Κούβα. Και είδαμε τον Μπλίνκεν να κάνει δήλωση για το θέμα σήμερα. Παρ' όλα αυτά θα μεταβεί στην Κίνα. Είναι ένα σοβαρό θέμα, λοιπόν. Βλέπουμε ότι έκανε τέτοια αναφορά και ο Μπλίνκεν, δηλαδή, ότι η Κίνα επεκτείνει την επιρροή της σε περιοχές που δεν είχε καμία παρουσία μέχρι πριν λίγα χρόνια. Δημιουργείται ένας καινούριος κόσμος, όπως είπαμε. Ο πόλεμος στη Ρωσία, στην Ουκρανία, δημιουργείται ένας καινούριος κόσμος. Η Ρωσία δίνει φθηνό πετρέλαιο, εκπτωτικό πετρέλαιο, έτσι λέει, το πρώτο φορτίο εκπτωτικού πετρελαίου που θα πάρει το Πακιστάν, το οποίο έχουν ανάγκη, ξέρετε. Αν το πάρει 40% φθηνότερο, μιλάμε για δεκάδες εκατομμύρια κερδίζει κάθε χώρα, και δεν είναι ένα φορτίο. Οι μεγάλες χώρες θα παίρνουν 30 εκατομμύρια, μαζεύονται λεφτά. Το πρώτο φορτίο, λοιπόν, το φορτώνει το Πακιστάν, και πώς λέτε να πληρώσει? Είναι το πρώτο φορτίο που πληρώνει με yuan, με κινέζικο νόμισμα, την Ρωσία. Τα έχουμε πει, δεν υπάρχει κανένας λόγος να τα μεγεθύνουμε τα πράγματα, ότι το δολάριο είναι πανίσχυρο και ως αποθεματικό νόμισμα και ως συναλλακτικό νόμισμα, αλλά έστω αυτές οι προσπάθειες που γίνονται από την Κίνα, από τη Ρωσία, από την Ινδία, από το Πακιστάν, αποτελούν ένα πλήγμα στο κύρος του δολαρίου. Και ο λόγος, ποιος είναι ο λόγος? Κατά την άποψή μου, είναι η υπερβολική χρήση του όπλου των κυρώσεων μέσω του δολαρίου από τις ΗΠΑ. Αυτό οδηγεί ορισμένες χώρες, είτε στους BRICS, είτε στην τράπεζα, τη Διεθνή Τράπεζα που κάνουν οι BRICS, και τους απομακρύνουν. Ο φόβος δηλαδή κυρώσεων, επιβολής κυρώσεων, τους απομακρύνουν από την Αμερική και τους μπρόχνουν από εκεί μεριά. Να αναφέρω επίσης, μια που είμαστε στο θέμα, και μια δήλωση του Χέμπεκ, του Υπουργού Οικονομικών της Γερμανίας, ο οποίος είπε, εάν δεν πάρουμε το χειμώνα φυσικό αέριο από την Ρωσία, θα έχει σοβαρά προβλήματα η Γερμανία, η οικονομία της Γερμανίας. Να πούμε επίσης πάλι για τη Γερμανία, σε νέα δημοσκόπηση σύμπεσε άλλη μισή μονάδα το AfD, δηλαδή το ακροδεξιό
κόμμα εναλλακτική για τη Γερμανία. Πριν από μια εβδομάδα ήταν 18. Πριν λίγες μέρες 19, σήμερα 19,5. Αυτά, εάν οι Ευρωπαίοι δεν κανονίσουν τα του οίκου τους, και επειδή διαβάζω διάφορα για το μεταναστευτικό, ακούστε, εάν δεν πάρουν μέτρα η Ευρώπη, υπάρχουν δεκάδες εκατομμύρια ανθρώπων στον κόσμο που θα μπορούσαν να προστρέξουν στην Ευρώπη και μέσα σε 2-3 χρόνια να μπουν 100 εκατομμύρια μετανάστες και να αλλάξει εντελώς η Ευρώπη. Αυτό θέλουν όσοι λένε να μην γίνει φρούριο η Ευρώπη και όλα αυτά τα εφάνταστα που λένε. Δηλαδή, μπορεί η Ευρώπη να αντέξει ή να ικανοποιήσει τη δίψα εκατοντάδων εκατομμυρίων ανθρώπων για μια καλύτερη ζωή? Μπορεί να το αντέξει? Μπορεί να το δούμε, να το κάνουμε. Μπορεί? Ή θα καταστραφεί και θα μοιράζει τη στοιχεία και η Ευρώπη, ενώ τώρα φαίνεται ικανή να μοιράσει? Δεν λύνονται έτσι τα προβλήματα της ανθρωπότητας. Όσοι είναι ευαίσθητοι με τον πόνο των άλλων, να βάλουν το μυαλό τους να δουλέψει, να ζητήσουν ανθρώπους, και εμείς εδώ είμαστε, να βοηθήσουμε, άμα θέλετε, τους ανθρώπους να βρουν λύση στον τόπο τους, ή τέλος πάντων οι περισσότεροι. Κάποιοι θα έρχονται. Αλλά δεν μπορεί να αποτελέσει η Ευρώπη λύση για τα προβλήματα εκατοντάδων εκατομμυρίων ανθρώπων, και κοιτάξτε ποιο είναι το αποτέλεσμα. Θα έχουμε αύξηση των ακραίων κινημάτων στην Ευρώπη. Τώρα βλέπουμε στη Γερμανία, έχει ήδη γίνει στην Πολωνία, στην Ουγγαρία, θα πάει κι αλλού, στην Ιταλία και πού σε ακόμα. Ερντογάν πήγε στην Κύπρο και ξεχώρισε τα πράγματα. Αυτό είναι λάθος της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής και έχει δίκιο ο Αρχιεπίσκοπος της Κύπρου. Δηλαδή, ο Ερντογάν, ενώ υπάρχει κάπου μια συνεννόηση για ένα μορατόριο στα ελληνοτουρκικά, σκληραίνει τη στάση του στο κυπριακό. Δηλαδή, μόνοι μας δεχθήκαμε να αποκοπεί το κυπριακό από τα ελληνοτουρκικά. Και ρωτώ, η Ελλάδα δεν είναι εγκύτρια δύναμη? Γιατί δέχθηκε γιατί αυτό το εθνικό ολίσθημα πάλι να κοίται η Κύπρος μακράν? Και λέει άλλη Ανατολική Μεσόγειος, άλλη το Αιγαίο. Ενώ ο Βενιζέλος, τώρα δεν ξέρω, διάφοροι λέτε διάφορα, ο Βενιζέλος είναι αυτός που ως Υπουργός Εξωτερικών ενοποίησε το θέμα του Αιγαίου με την Ανατολική Μεσόγειο. Ένα θέμα είναι η οριοθέτηση σε Αιγαίο και Ανατολική Μεσόγειο. Διότι σε προηγούμενη φάση ο κύριος Δρούτσας, όταν Υπουργός Εξωτερικών του κυρίου Παπανδρέου, όταν ήταν Πρωθυπουργός, είχε δεχθεί, νομίζω, τον Νταβούτογλου ως Υπουργό Εξωτερικών στη Ρόδο και μας έκανε δηλώσεις από εκεί και έλεγε άλλο Αιγαίο, λέει άλλο Ανατολική Μεσόγειος. Ήθελε να τα χωρίσει αυτά. Τώρα βλέπουμε το έκανε ο Ερντογάν πράξη. Δεν μιλάει κανένας. Αυτός ο υπηρεσιακός Υπουργός Εξωτερικών δεν τίποτα, καμία δήλωση για όσα είπε ο Ερντογάν. Εντάξει, το κυπριακό μακράν. Πάμε τώρα στα άλλα. Λέει, γαλάζια πατρίδα, θάλασσα ειρήνης στο Αιγαίο. Ποια θάλασσα ειρήνης? Το Αιγαίο, η Ελλάδα δεν έχει κάνει καμιά κίνηση που να το καθιστά μια θάλασσα πολέμου ή έντασης. Η Τουρκία έκανε τη γαλάζια πατρίδα παραβιάζοντας το διεθνές δίκαιο. Η Τουρκία κάνει ασκήσεις κατάληψης ελληνικών νησιών. Η Τουρκία έχει στρατιά του Αιγαίου. Η Τουρκία έχει το μεγαλύτερο στόλο αποβατικών στον κόσμο συγκεντρωμένο. Για πού δηλαδή, πού θα κάνει απόβαση? Στις Αζόρες ή στη Σικελία? Σε κάποια από τα νησιά, αφού ξέρουμε όλοι τι κάνει. Λοιπόν, η Τουρκία κάνει παραβιάσεις, η Τουρκία κάνει υπερπτήσεις, η Τουρκία αμφισβητεί την κυριαρχία της Ελλάδας στα νησιά του Αιγαίου, υποτίθεται επικαλούμενη το θέμα της αποστατικοποίησης, και αφού τα κάνει όλα αυτά, λέει, παιδιά, να το κάνουμε το Αιγαίο θάλασσα ειρήνης. Πώς θα το κάνουμε θάλασσα ειρήνης? Να αποδεχθούμε την γαλάζια πατρίδα και να αποδεχθούμε τα θέλω της Τουρκίας και τα αμφισβητήσεις των νησιών. Και προσέξτε, με το μαλακό, αλλά λέει, άμα δεν δεχθείτε την ειρήνη όπως την σκέφτομαι εγώ, θα σας πω εγώ, έχουμε κι άλλο, λέει, έχουμε πλαν Β. Δηλαδή μας απειλεί ευθέως. Εδώ σε αυτή την εκπομπή δεν είπαμε για αλεξίπτωτο ότι όσοι κάνετε όνειρα να κάνετε αυτό το παράθυρο ευκαιρίας πόρτα και να πάτε να συνομιλήσετε και να ξέρω εγώ
Εσείς δεν είπαμε να πάρετε και ένα αλεξίπτωτο, γιατί ξέρετε η προσγείωση χωρίς αλεξίπτωτο δυστυχώς δεν. Λοιπόν, όσο είχα πει σε προηγούμενη εκπομπή ότι ακριβώς επειδή ο Ερντογάν έβαλε 2 δυνατά χαρτιά στα Υπουργεία Εξωτερικών και Άμυνας, έναν άνθρωπο με τεράστια εμπειρία, επιχειρησιακή, διπλωματική, παραδιπλωματία έκανε, αλλά διπλωματία είναι και αυτή των πληροφοριών, το Χακάν Φιντάν, να βάλει έναν ισχυρό, έμπειρο πολιτικό στο Υπουργείο Εξωτερικών, και στο Υπουργείο Άμυνας ο Ερντογάν έβαλε τον Γκιουλέρ, ο οποίος ήταν διοικητής στρατιωτικής υπηρεσίας πληροφοριών, διοικητής στρατογραφυλακής, διοικητής του στρατού Ξηράς, αρχηγός στρατού Ξηράς, αρχηγός ΓΕΘΑ και Β και Α. Έχει κάνει επιχειρήσεις στο Βόρειο Ιράκ, στη Βόρεια Συρία, στο Ναγκόρνο Καραμπάχ συμμετείχε. Έχει στείλει στρατό στη Λιβύη. Έχει συμμετάσχει σε όλες τις φάσεις των επιχειρησιακών σχεδίων για την Κύπρο και για την Ελλάδα. Και τώρα τον έχει κάνει Υπουργό Άμυνας. Δηλαδή το ξέρει το έργο όλο. Και είπα προχθές, και μάλιστα είχα και ένα σχόλιο που δεν άρεσε μια κυρία, λέω, δεν είπα μη βάλεις μια οποιαδήποτε γυναίκα. Δηλαδή αν έβαζε μια έμπειρη γυναίκα, ασχέτως τώρα του τι λέει ο καθένας, την Ντόρα Μπακογιάννη Υπουργό Άμυνας, δεν θα είχε να πει κανένας τίποτα, γιατί η Ντόρα Μπακογιάννη είναι μια έμπειρος πολιτικός. Άσχετα με τις θέσεις που έχει εκφράσει για ορισμένα ζητήματα, δηλαδή και η Τουρκία έχει ακτές και όλα αυτά. Εγώ μίλησα για την εμπειρία της. Είναι μια έμπειρη πολιτικός, θα μπορούσε. Επειδή είχα κατά νου κάτι άλλο, γι' αυτό το είπα. Μια συγκεκριμένη επιλογή που είναι εντελώς ακατάλληλη. Όπως επίσης και άλλη άλλη επιλογή που έχω ακούσει για το Υπουργείο Εξωτερικών είναι να μας στέλνει ρέγγες. Συγγνώμη τώρα που χρησιμοποιώ τέτοια έκφραση, αλλά πραγματικά είναι να μας στέλνει ρέγγες. Βγήκα σήμερα και στον Αντένα και είδα πραγματικά την τραγική κατάσταση που έχει περιέλθει αυτή η χώρα. Ποτέ προβλήματα με υποψηφίους μουσουλμάνους, οι οποίοι ήθελαν να ανακοινήσουν το θέμα, ήθελαν να παίξουν παιχνιδάκια, είχαμε πάντα. Πάντα. Αλλά άτομα τα οποία ήταν κι άλλοι πολιτικοί, και στο Πασόκ ήταν ένας βουλευτής, του τράβηξαν τα αυτιά, βγήκε και είπε και έκανε δήλωση, δεν υπάρχει τουρκική μειονότητα, η μειονότητα είναι μουσουλμανική. Αυτό έπρεπε να γίνει και τώρα. Οι δύο για τους οποίους υπάρχουν στοιχεία τώρα, υπάρχουν ντοκουμέντα, ότι τους στήριξε το προξενείο για να στηρίξουν αυτή την θέση, θα μπορούσαν να βγουν να κάνουν μια δήλωση και οι δυο, με έναν εκπρόσωπο από το ΣΥΡΙΖΑ ή με τον Τσίπρα στη μέση, από εδώ ένας, από εδώ άλλος, και να πούνε, παιδιά, εντάξει, είμαστε Τούρκοι, αυτοπροσδιοριζόμαστε ως Τούρκοι ατομικά, αλλά η μειονότητα είναι μουσουλμανική και σεβόμαστε πλήρως τις δίκες της Λοζάνης. Και τελειώσαν όλα, τους καθαρίζουν όλους που λένε από εδώ και από εκεί. Γιατί δεν το κάνουν? Συγγνώμη, το θέμα είναι σοβαρό. Που έγινε ζήτημα στην αρένα της πολιτικής αντιπαράθεσης προεκλογικά αυτό το ζήτημα. Δεν εξυπηρετεί τα εθνικά μας συμφέροντα. Ζημιά κάνει. Και θα μπορούσε να αποφευθεί, να θυμίσουμε, ότι τέθηκε πρώτα από τη γυναίκα στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ Ροδόπης, του κυρίου Χαρίτου, του προηγούμενου βουλευτή της Συνομαρχιακής Επιτροπής, που είπε δεν νίκησε ο ΣΥΡΙΖΑ στη Ροδόπη, νίκησε το τουρκικό προξενείο. Εντάξει, όταν συμβαίνουν αυτά, θα πρέπει ο ΣΥΡΙΖΑ, τώρα ξέρετε τι κάνει ο Τσίπρας, πάει και λέει θα μείνουμε στο κόμμα εξουσίας, άλλο να το λες και άλλο να πράττεις αναλόγως. Όταν δεν βάζεις τους βουλευτές, πάρ' τους Αλέξη και τους δύο δίπλα σου, πιάσους από τον νόμο, να κάνουν μια δήλωση να τελειώνει το θέμα. Τι τα αφήνουμε και σέρνετε τώρα? Και από την άλλη πλευρά το έχουμε πει, κακώς το ανέβασε ο Πρωθυπουργός αυτό το θέμα, διότι έπρεπε πρώτα να αναφερθεί στις ενέργειες που έκανε ως Πρωθυπουργός σε αυτούς οι οποίοι άσκησαν επιρροή στο εκλογικό σώμα επωφελία των δύο,
Δηλαδή το τουρκικό προξενείο και να πει εγώ κάλεσα τον πρέσβη στο Υπουργείο Εξωτερικών, το έκανα διάβημα. Είπα ότι αν ξανασυμβεί θα απελαθεί και ο πρόξενος και ο πρέσβης. Πάρε 3 μέτρα, πες ότι εγώ έκανα αυτά που μου αναλογούν, περιμένω και από τον Τσίπρα να κάνει κάτι. Δεν μπορεί να λες μόνο να βαράς το Σαμάρι και να μην βαράς το Γάιδαρο. Έτσι, την παρεμία χρησιμοποιώ. Δεν εννοώ Γάιδαρο στους Τούρκους, όχι τέτοια πράγματα. Πολιτική είναι η προσέγγιση που κάνουμε. Δεν έχει να κάνει με προσβολές ούτε προσώπων, ούτε λαών. Σεβόμαστε όλους τους λαούς. Είμαστε αντίθετοι και κόντρα σε οτιδήποτε θίγει τα εθνικά μας συμφέροντα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, εδώ λοιπόν η κατάσταση έχει ξεφύγει, ακούω διάφορα πράγματα. Ας ελπίσουμε ότι μέχρι τις εκλογές υπάρχει χρόνος να γίνει αυτό και να βουλώσουν στόματα. Διότι, προσέξτε, δεν είναι δυνατόν να βάλουμε στο ελληνικό κοινοβούλιο, πρέπει να το καταλάβει αυτό ο ΣΥΡΙΖΑ, διότι το 18% από το 3% δεν έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Αυτή η συμπεριφορά είναι για κόμμα του 3%, δεν είναι για κόμμα εξουσίας. Πάρτε τους λοιπόν, βγάλτε κάντε τη δήλωση να τελειώνουμε. Γιατί όσο δεν την κάνουν και ενώ έχουν εκτοξευτεί όλες αυτές οι κατηγορίες και υπάρχουν και κάτι τα στοιχεία, τότε έχουμε 2 βουλευτές οι οποίοι αρνούνται να δηλώσουν ότι αποδέχονται την ισχύ της συνθήκης της Λοζάνης, η οποία σαφώς αναφέρει ότι η μειονότητα είναι θρησκευτική. Δηλαδή, θα έχουμε 2 βουλευτές στο ελληνικό κοινοβούλιο, οι οποίοι αμφισβητούν τη συνθήκη της Λοζάνης. Μα έτσι αρχίζουν και ξυλώνονται τα πουλόβερ. Και άμα αρχίσει να ξυλώνεται, μετά δεν σταματάει, ξέρετε. Όσες γυναίκες ξέρουν από πλέξιμο. Κλείνοντας να πω και κάτι άλλο. Το 1993, το πρώτο ταξίδι στον Πόντο το έκανα το 1992. Το 1993 πήγαμε 13 άτομα. Οικογενειακός, αλλά και κάποιοι φίλοι. Και όταν πήγαμε στον Άγιο Γεώργιο του Περιστεριώτα, στην περιοχή Γαλλίανα, είναι πριν την Ματσούκα, όπου είναι στην κοιλάδα της Παναγίας, στην Παναγία στο ποτάμι είναι η Παναγία Σουμελά, και πάνω στην Άνω Ματσούκα δεξιά είναι ο Άγιος Γεώργιος, ο Άγιος Ιωάννης ο Βαζελώνας. Ο Περιστεριώτας λοιπόν, υπάρχει ένα χωριό που λέγεται Κουστούλ κάτω, και πήγαμε στο καφενείο με τους ανθρώπους να καθίσουμε και είδα τους άνδρες που έπλεκαν. Και θυμήθηκα αυτό που έλεγαν οι παλαιοί, ότι στον Πόντο έπλεκαν και οι άντρες. Για να μην πω ότι έπλεκαν κυρίως οι άντρες. Άρα αυτό που είπα, ότι οι γυναίκες ξέρουν ότι, ότι αν ξυλωθεί το πουλόβερ, που πλέκουν πουλόβερ, αν έχει μείνει κανένας να πλέκει τώρα, γιατί όλα τα παίρνουμε έτοιμα, ότι αν αρχίσει να ξυλώνει το πουλόβερ δεν έχει τελειωμό. Εν πάση περιπτώσει, στον Πόντο έπλεκαν και οι άντρες, οπότε εκεί πραγματικά υπήρχε και σε πρακτικό επίπεδο, όσον αφορά το πλέξιμο, υπήρχε και ισότητα ανδρών και γυναικών. Αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Είναι μια εκπομπή που έγινε κάτω από ειδικές συνθήκες. Στην αυριανή μας εκπομπή θα είμαστε καλύτερα προετοιμασμένοι. Να έχετε ένα καλό βράδυ, να είστε όλες και όλοι καλά.